απόγευμα η διασκέδαση με τους Εμιγκρέ. Ανεβαίνουν στη σκηνή του Δέντρου της Αγάπης το Σάββατο 21 Δεκεμβρίου μόνο για εσάς. Όνομα σου ακούω, Θεέ μου, και τρομάζω και το δρόμο αλλάζω για να μη σε δω. Στην σκηνή του Δέντρου της Αγάπης, ο Χρήστος Έξαρχος ερμηνεύει τις καινούργιες του επιτυχίες. Ένα είναι το θέμα ψυχολογικό. Ένα είναι το θέμα ψυχολογικό. Την Κυριακή 22 Δεκεμβρίου απογειώνει την διασκέδαση ο Ιορδάνης Αγαπητός. Φεύγοντας ξέχασα να πάρω την καρδιά μου και κάτι παλιά πράγματα. Μια βαλίτσα πόνο και τα όνειρά μου και με πιάσαν τα κλάματα. Στην τελετή έναρξης της μεγάλης γιορτής του Δέντρου της Αγάπης, κοντά μας ο Ηλίας Καμπακάκης. Κοντά μας η Κάτια και ο The Rook έρχονται για να μας ξεσηκώσουν. Απόψε θέλω να σε δω, να σε δω, να σου πω πόσο σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Απόψε θέλω να σε δω, να σου πω σ' αγαπώ. Στην μεγάλη σκηνή του Δέντρου της Αγάπης, ο Γιώργος Σαξάς Μαζί, όλα θα τα ζήσουμε μαζί. και ο Λούκας Γιώργας έρχονται στο Δέντρο της Αγάπης και τραγουδούν μόνο για εσάς.